Γεια σου, Απόστολε. Γεια σου, Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θες να μας πεις δύο λόγια για την πνοή? Βέβαια. Η πνοή είναι ένα solution το οποίο χρησιμοποιεί το breath analysis. Ουσιαστικά κάνουμε ένα metabolic analysis στους users μας και από τα biomarkers που μαζεύουμε από την αναπνοή βγάζουμε ένα personalized plan για nutrition, workout και επίσης βλέπουμε το overall wellness and health των user μας. Φυσικά όλα αυτά θα τα αναλύσουμε στη συνέχεια της συζήτησής μας. Και ακούγονται πολύ ενδιαφέροντα. I wanna subscribe. Θες να μας πεις λιγάκι για σένα, πού γεννήθηκες, που μου αρέσει το story σου? Ναι, βέβαια. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αθήνα. Ξεκίνησα τις σπουδές μου στο Πολυτεχνείο, ανέκαθεν μου άρεσε πολύ η φυσική και το πρώτο μου degree ήταν πάνω στη φυσική, applied physics. Μου άρεσε πάντοτε αυτό το first principle thinking που έχει η φυσική και κατά τη διάρκεια των σπουδών μου έκανα ουσιαστικά δούλευα παράλληλα, έκανα ένα internship στο banking. Ωραία. Όπου είδα αυτόν τον κόσμο και δούλεψα και σε μια startup στο κομμάτι του business development. Okay. Ήδη από αυτές τις δύο εμπειρίες είδα τι άρχισε να μου αρέσει και στη συνέχεια στη διπλωματική μου έκανα ένα ερευνητικό project πάνω στο κομμάτι του computational physics που είναι ένας χώρος πολύ hot και ερευνητικά αλλά και entrepreneurial. Δύο λόγια γι' αυτό είναι ουσιαστικά κάνεις predict κάποιες δομές που έχει πάρα πολύ μεγάλη εφαρμογή στη φαρμακοβιομηχανία αυτό, γιατί μειώνει πάρα πολύ το κόστος για να φτιάξουμε ένα φάρμακο. Ουσιαστικά η διπλωματική μου έδωσε εν πολύ το εισιτήριο για να κάνω μετά το μεταπτυχιακό μου, γιατί βγήκε μια δημοσίευση από αυτό και τα λοιπά. Και γενικά και ο καθηγητής τότε ήταν πολύ καλός και στη συνέχεια πήγα στο Cambridge και ασχολήθηκα με την νανοτεχνολογία. Okay. Εκεί πέρα γνώρισα το χώρο του breath analysis και μετά το μεταπτυχιακό μου ξεκίνησα ένα PhD. Πώς η νανοτεχνολογία συνδυάζεται με το breath analysis? Δεν μου είναι προφανές, αλλά... Ναι. Ουσιαστικά η νανοτεχνολογία ασχολείται πολύ με το sensing, με τους αισθητήρες και για να μπορέσει να γίνει breath analysis πρέπει να έχουμε αισθητήρες, πρέπει να γίνει sensing. Έξω και η σύνδεση. Okay. Οπότε είσαι στο Cambridge, τελειώνεις το μεταπτυχιακό. Ναι. Και μετά? Ένας σκληρός χρόνος. Ήταν πολύ έντονο. Φαντάζομαι. Αυτό πότε? Αυτό ήταν το 2015. Οκ, 2015. Και μετά? 14-15, ναι. Σούπερ. Και μετά? Και μετά ξεκινάω το PhD μου σε Sensing Technologies, όπου στην αρχή του PhD ασχολιόμουν με το χώρο του breath analysis, έγινε το πρώτο πρωτότυπο της πνοής και εκεί πέρα έκανα και drop το PhD μου και ξεκίνησε η περιπέτεια της πνοή. Του entrepreneurship. Σωστά, όπου με τον co-founder μου, τον Πάνο τον Παπαδιαμάντη, τότε ήταν στο Stanford, γνωριζόμαστε από 6 ετών, είμαστε φίλοι από τότε που θυμόμαστε τον εαυτό μας. Εσύ έχεις πάει για το PhD σου στο Stanford? Όχι, ο Πάνος ήταν στο Stanford, εγώ συνέχισα το PhD μου στο Cambridge. Είσαι στο Cambridge λοιπόν. Ναι. Είσαι στο Cambridge και σου γεννιέται εκεί η ιδέα για την πνοή. Σωστά, ναι. Okay. Και κάνεις reach out στον Πάνο? Ήμασταν σε επαφή και του έλεγα ότι ασχολούμαι με αυτό το πράγμα και είπαμε έλα να φτιάξουμε μια εταιρεία γύρω από αυτό και έτσι ξεκινήσαμε. Σούπερ. Και θα ήθελα να μας πεις λιγάκι, καταρχάς ποιο ήταν το πρόβλημα που είδες και η ευκαιρία που είδες, πώς σου γεννήθηκε η διάθεση να ξεκινήσεις μια επιχείρηση και ποια ήταν τα πρώτα βήματα που αποφάσισες να πας εσύ? Πήγες εσύ στο Stanford, στο Σαν Φρανσίσκο, ήρθε ο Πάνος εδώ, ήσασταν χωριστά? Ναι. Το story αυτό. Τότε ήτανε... Η ιστορία είναι ότι άρχισα να βλέπω το χώρο του breath analysis, το οποίο για κάποιο λόγο μου φαινόταν πάρα πολύ ενδιαφέρον.
μάλιστα τότε έβλεπα ότι ό,τι μπορούμε να καταλάβουμε από το ανθρώπινο αίμα, τελικά κάποια στιγμή θα μπορούμε να τα πιάνουμε και από την ανθρώπινη αναπνοή. Okay. Το application που κάνουμε τώρα, το metabolic analysis, είναι το πιο mature application. Είναι γνωστό εδώ και 100 χρόνια βασικά. Αλλά η τεχνολογία και ουσιαστικά και τα devices που υπήρχαν μειώνανε πάρα πολύ το access που είχε ο κόσμος στη μέτρηση. Τότε ήταν μια περίοδος που ξεκινάγανε τα wearables, ο κόσμος ήθελε να βλέπει biomarkers, να βλέπει για την υγεία του, να μπορεί να μετρήσει τις θερμίδες που έκαψε, όλα αυτά. Και είδα ότι αυτός είναι ο πιο ακριβής τρόπος να τα μετρήσεις όλα αυτά. Okay. Και είπα ότι αυτό είναι ένα πρόβλημα. Ο κόσμος θέλει αυτά τα πράγματα που ξεκίνησε να τα βλέπει με τα wearables, να τα βλέπει με μεγαλύτερη λεπτομέρεια και μεγαλύτερη ακρίβεια. Και έτσι ξεκινήσαμε. Σούπερ. Βοήθησε μας λίγο να καταλάβουμε, γιατί το breath analysis είναι όντως ένα fascinating, ένας εξαιρετικά ενδιαφέρον χώρος, αλλά δεν έχουμε όλοι καταλάβει και σίγουρα δεν ξέρουμε το εύρος το οποίο ακουμπά η αναπνοή. Ποια είναι τα πράγματα που μπορεί κάποιος να καταλάβει από την ανάλυση της αναπνοής του? Ναι. Ουσιαστικά στο αίμα μας έχουμε κάποια biomarkers. Ας πούμε, όταν πάμε να κάνουμε εξετάσεις αίματος, βλέπουν κάποια πράγματα. Ό,τι υπάρχει στο αίμα, όποιος biomarker υπάρχει στο αίμα έχει και ένα ξαδερφάκι του, σαν biomarker της αναπνοής. Επομένως είναι ένας τεράστιος χώρος, είναι σαν να λέμε ανάλυση αίματος, απλά είναι non-invasive. Δεν χρειάζεται κάποιος να σε τρυπήσει με μια βελόνα. Γίνεται απλά αναλύοντας την αναπνοή μας. Και αυτό είναι το πολύ εύχριστο κομμάτι και το πολύ... και αυτό που έχει και ένα πολύ μεγάλο potential. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2 ή 3 εφαρμογές στο breath analysis. Ίσως η πιο mature και η πιο μεγάλη είναι αυτή που κάνουμε στην πνοή. Και από τότε που ξεκινήσαμε ουσιαστικά έχουμε ανοίξει και πάρα πολύ τον κόσμο στον οποίο απευθύνεται αυτή η μέτρηση. Δηλαδή στην αρχή απευθυνόταν σε ένα πολύ μικρό κοινό. Τώρα αυτό που λέμε είναι ότι έχουμε κάνει μια κάπως εκδημοκράτηση αυτής της μέτρησης και υπάρχει και είναι πολύ πιο broad το κοινό στο οποίο απευθύνεται. Σούπερ. Άρα βλέπεις μια εξέταση, μια ανάλυση η οποία θέλεις να τη φέρεις σε περισσότερο κόσμο. Υποθέτω ότι μέχρι εκείνη τη στιγμή την ανάλυση αυτή την κάνουν μόνο αθλητές ή άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια ιδιαίτερη ανάγκη να αναλύσουν την αναπνοή τους. Ναι. Ενώ εσύ βλέπεις μια ευκαιρία ότι αυτό ίσως αν πάει θα ενδιαφέρει τον κόσμο, θα δημιουργήσει value. Ναι. Άρα ποια είναι τα επόμενα βήματα? Μιλάς στον Πάνο και πώς ξεκινάτε την εταιρεία? Είμαστε σε επαφή. Εγώ ήμουνα τότε στην Αγγλία, εκείνος στην Αμερική. Καθημερινά βλέπαμε τα πρώτα βήματα κτλ. Πολλά calls με Zoom και τέτοια. Και όταν πλέον το πρωτότυπο ήταν, όταν ουσιαστικά έφτιαξα το early prototype της συσκευής. Έφτιαξες συσκευή. Ναι, το πρώτο πρωτότυπο. Έτσι, μετά για να πάμε σε product, το έχουμε δουλέψει πολύ με την ομάδα μας. Με το που ήταν έτοιμο το early prototype, παίρνω την απόφαση να κάνω drop το PhD μου. Οπότε σταματάω το PhD μου, παίρνω τα πράγματά μου και πάω στο Σαν Φρανσίσκο να βρω τον Πάνο, και το αρχικό μας πλάνο ήταν να φτιάξουμε την ομάδα μας στο Silicon Valley, στο Σαν Φρανσίσκο. Περνάμε 4 μήνες εκεί πέρα, όπου κάναμε πολλά πράγματα, αλλά δεν κάναμε καθόλου product development, και εκείνη ήταν μια στιγμή που έπρεπε να φτιαχτεί το product ουσιαστικά. Είχαμε πολλά distractions, είχαμε πολλά ερεθίσματα, αλλά και πολλά distractions, και παίρνουμε την απόφαση να γυρίσουμε στην Ελλάδα και να φτιάξουμε την ομάδα μας. Ήδη από τον Μάιο είχαμε κλείσει τον πρώτο γύρο χρηματοδότησής μας, και με αυτά τα resources φτιάξαμε την ομάδα μας στην Ελλάδα. Και για τα πρώτα 2 χρόνια κάναμε focus στο product development. Για να φτιαχτεί από το πρωτότυπο το product. Το challenge εδώ ήταν πιο ακριβώς. Τι συσκευή υπήρχε πριν και τι συσκευή προσπαθούσατε να χρησιμοποιήσετε εσείς? Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω αυτό ήταν και
το critical σημείο που αποφάσισες «OK, έχω κάτι που δουλεύει, φεύγω από το PhD μου», δεν πρέπει να ήταν μια εύκολη απόφαση αυτή. Όχι, καθόλου εύκολη απόφαση. Γιατί είναι investment χρόνου και χρήματος σίγουρα. Βέβαια. Οπότε τι ήταν αυτά, ποιο ήταν το challenge της συσκευής και ποια ήταν τα σημεία που λες «OK, there's something working here». Ουσιαστικά τα devices που υπήρχαν και υπάρχουν τώρα είναι μεγάλα devices, δηλαδή είναι πάρα πολύ bulky. Σε καμία περίπτωση δεν μπορείς να τα μεταφέρεις. Είναι πολύ δύσχριστα. Σε νοσοκομεία φαντάζομαι. Σε νοσοκομεία, σε labs κτλ. Okay. Και είναι και πάρα πολύ δύσκολο να ερμηνεύσεις τα αποτελέσματα. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι η συσκευή είναι δύσχριστη και μεγάλη και ακριβή. Είναι και πάρα πολύ δύσκολο να γίνει η ερμηνεία. Όλα αυτά είναι προβλήματα ουσιαστικά που λύσαμε με το device μας, με την Pnoe. Το οποίο είναι, τι specs έχει, τι είναι αυτό που το κάνει competitive? Ναι, είναι ουσιαστικά κοστίζει το 1/10 από ό,τι κοστίζαν οι άλλες συσκευές. Είναι φορητό, είναι πολύ εύχριστο και πολύ σημαντικό, τα έχουμε πετύχει αυτά χωρίς να κάνουμε καθόλου compromise την ακρίβεια της μέτρησης, η οποία έχουμε δείξει μάλλον έχουν δείξει, γιατί ήταν ανεξάρτητες έρευνες, ότι η ακρίβεια της μέτρησης είναι ίδια με τις μεγάλες συσκευές που προϋπήρχαν. Super. Οπότε, όπως είπες Παναγιώτη, ναι, ήταν μια δύσκολη απόφαση να κάνω drop το PhD, αλλά από την αρχή όταν είχα μπει, δηλαδή ήμουνα focused στο ότι δεν ήθελα να ακολουθήσω ένα path academic, ήθελα ουσιαστικά να δω ένα opportunity, να πάρω τα απαραίτητα ερεθίσματα από το οικοσύστημα εκεί πέρα και να μπω στο χώρο, να φτιαχτεί μια εταιρεία. Clearly, είσαι ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος. Έτσι. Έχεις ένα trajectory ακαδημαϊκό τουλάχιστον το οποίο είναι exceptional. Παρ' όλα αυτά, η ερώτηση που βγαίνει εδώ αυθόρμητα είναι τι καταφέρατε να δημιουργήσετε σε επίπεδο καινοτομίας το οποίο δεν είχε δημιουργηθεί μέχρι στιγμή? Πώς ήσασταν οι πρώτοι που είδατε την ανάγκη αυτή η συσκευή να γίνει φορητή και να γίνει σε ένα μέγεθος το οποίο να γίνει mass, ή υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο έχετε κάποια καινοτομία η οποία είναι και πατενταρισμένη, προστατευμένη? Ναι. Όλη η τεχνολογία ουσιαστικά που έχουμε φτιάξει είναι πατενταρισμένη, προστατεύεται από πατέντες και το βασικό πρόβλημα που λύνουμε, πέρα από τα technical, τα specs και όλα αυτά που συζητάμε, είναι ότι όλα αυτά τα πράγματα είναι ουσιαστικά ένα mean για να γίνει η μέτρηση πιο εύκολα προσβάσιμη στον καθημερινό άνθρωπο. Και αυτό είναι κάτι που έχουμε δει. Δηλαδή, πηγαίνοντας fast forward από το σημείο που συζητάμε στο σήμερα, βλέπουμε ότι στο user base μας το 90% είναι everyday consumers, είναι everyday fitness enthusiasts που θέλουν να κάνουν μια δίαιτα και να πάνε από το σημείο Α στο σημείο Β με τον πιο γρήγορο τρόπο. Θέλουν να δουν αποτέλεσμα, θέλουν η προσπάθειά τους να δει αποτέλεσμα, και όλο αυτό, ο μόνος τρόπος για να το πετύχεις είναι να έχεις μια πηξίδα σε όλο αυτό που είναι ουσιαστικά ο μεταβολισμός σου, τον οποίο πρέπει να μετρήσεις με μεγάλη ακρίβεια. Πες μας λίγο για τη διαδικασία της συσκευής, πώς την αναπτύξατε, τι challenges έχεις εκεί? Ήταν πολύ challenging ουσιαστικά να φτιαχτεί το device και να παίζει με την απαραίτητη ακρίβεια. Αναμφισβήτητα ήταν ένα μεγάλο milestone όταν το πετύχαμε αυτό σαν εταιρεία, και γιατί ουσιαστικά έχουμε φτιάξει ένα device το οποίο έχει medical grade ακρίβεια, ενώ έχει όλα τα άλλα πλεονεκτήματα που είπαμε πριν, τη φορητότητα, την ευχρηστία, το χαμηλότερο κόστος. Επομένως ήταν πολύ challenging να τα πετύχουμε όλα αυτά, να κάνουμε tick όλα αυτά τα boxes ταυτόχρονα, και σαν εταιρεία κάναμε σοβαρό R&D και development για να φτιαχτεί. Πόσο καιρό σας πήρε? Μας πήρε περίπου 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο. Και είναι τώρα το τελικό version ή φαντάζομαι ότι ή πρέπει να έχουν υπάρξει κανένα δυο αλλαγές ή όχι? Ουσιαστικά στο κομμάτι του device έχει τα βασικά σημεία έχουν κλείσει, και όλο το focus μας τώρα σαν εταιρεία είναι να φτιάχνουμε
services και software γύρω από τη συσκευή. Δηλαδή αυτή τη στιγμή χτίζουμε το οικοσύστημα που υπάρχει γύρω από τη συσκευή και όλα αυτά είναι additional layers of value που παίρνει ο user. Super. Οπότε νομίζω ότι είναι και μια ωραία ευκαιρία αυτή. Έχουμε φτιάξει, για να μας πεις λίγο και το κομμάτι το εμπορικό. Ναι. Έχετε φτιάξει μια συσκευή η οποία έχει καταφέρει να δημιουργήσει καινοτομία σε παγκόσμιο επίπεδο. Πήρατε ένα equipment το οποίο είναι νοσοκομείου και ερευνητικού κέντρου, μισό δωμάτιο, και το έχετε κάνει μια φορητή συσκευή, η οποία μετράει με ακριβώς το ίδιο accuracy και πού ακριβώς είναι τι applications, πώς όλο αυτό την εκδημοκράτηση την μεταφράζεται σε προϊόντα. Μίλα μας γι' αυτό. Ναι. Ουσιαστικά αρχίσαμε να πουλάμε το device μας, ξεκινήσαμε B2B και αρχίσαμε να πουλάμε το device και τις υπηρεσίες, γιατί δεν είναι μόνο η μέτρηση που γίνεται enable από το device, είναι και τα services που δίνουμε, τη δίαιτα, το πρόγραμμα άσκησης, τα wellness tips, το health screening που γίνεται, όλα αυτά. Στην αρχή ξεκινήσαμε να τα πουλάμε σε επαγγελματίες στο χώρο της υγείας, δηλαδή γυμναστήρια, διατροφολόγους, φυσιοθεραπευτές και βασικά στην αγορά της Αμερικής, όπου ακόμα η αγορά της Αμερικής είναι το 80% του user base μας, δηλαδή εκεί πέρα ακόμα κάνουμε focus. Άρα είναι κάπως, νομίζω, ένα offer το οποίο δίνει το γυμναστήριο, εσύ που έρχεσαι σε μένα, ένα κομμάτι του servicing που σου δίνω είναι μέτρηση με την πνοή. Σωστά. Η οποία που σου χρησιμεύει? Σου χρησιμεύει να πάρεις ένα personalized πρόγραμμα άσκησης και ένα personalized πρόγραμμα διατροφής και να δεις και κάποια πράγματα για το wellness σου και την πρόοδό σου. Έτσι, γι' αυτό και η μέτρηση γίνεται ανά 3 με 4 μήνες, για να δει κάποιος να μπορεί να κάνει και monitor την πρόοδό του. Ουσιαστικά ένα γυμναστήριο ή ένας διατροφολόγος, γενικά ένας επαγγελματίας υγείας, επενδύει στον εξοπλισμό, γιατί τελικά φτιάχνει ένα revenue stream για την εταιρεία του από τις μετρήσεις και από τα services, και επίσης διαφοροποιείται και από όλο τον ανταγωνισμό. Σωστό. Δηλαδή πλέον το κομμάτι του fitness είναι, ο κόσμος ασχολείται πάρα πολύ με αυτό και η πανδημία βλέπουμε μεγάλη διαφορά, μεγάλες αλλαγές στα habits του κόσμου, θα συζητήσουμε και γι' αυτό. Αλλά ουσιαστικά είναι ένα εργαλείο στα χέρια του business owner να προσφέρει κάτι παραπάνω στους πελάτες του και επιχειρηματικά να έχει ένα additional revenue stream για την εταιρεία του. Super. Δηλαδή στο παρελθόν είναι κάτι που δεν το παρήχε στο παρελθόν και τώρα το παρέχει. Έτσι. Ναι. Και πολύ γρήγορα διαφοροποιείται και από τους υπόλοιπους. Φαντάζομαι ότι είναι μια μέτρηση την οποία τη θέλει ο καταναλωτής, τη θέλει το κοινό. Αυτό έχουμε. Τουλάχιστον εμένα μου ακούγεται και κάτι unique, μου ακούγεται κάτι το οποίο θα μάθω και πράγματα για μένα πέρα από την άσκησή μου. Βέβαια. Άρα ίσως θα βοηθούσε λιγάκι να μας πεις λίγο και ποια είναι ακριβώς τα biomarkers τα οποία βγάζει η ανάλυση αυτή και πώς το καθένα χρησιμεύει. Γιατί ακόμα το πόσο κάνει effective τη δίαιτα, η ανάλυση της αναπνοής εμένα δεν μου είναι clear. Ναι, να το δούμε. Ουσιαστικά μετράμε τον μεταβολισμό του ανθρώπου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι βλέπουμε πόσες θερμίδες καίει με ακρίβεια μέσα στην ημέρα του. Δηλαδή, αν εγώ καίω 2.500 θερμίδες μέσα στην ημέρα μου, ξέρω ότι για να πετύχω ένα στόχο που για παράδειγμα είναι fat loss, θα πρέπει να φάω 300 θερμίδες λιγότερες. Επομένως η δίαιτά μου πρέπει να έχει, ξέρουμε ακριβώς πόσες θερμίδες πρέπει να έχει. Πέρα από τις θερμίδες βλέπουμε και αν το σώμα μου καίει λίπος ή υδατάνθρακα, σε κατάσταση ηρεμίας και σε κατάσταση άσκησης. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να φτιάξω μια διατροφή που έχει τα σωστά macronutrients και μάλιστα τα σωστά macronutrients όχι μόνο για να πετύχω το στόχο μου, τον fitness στόχο μου, αλλά για να έχω και έναν πιο υγιή μεταβολισμό. Ας πούμε, για παράδειγμα, αν ένας άνθρωπος καίει πάρα πολύ υδατάνθρακα σε κατάσταση ηρεμίας, αυτό είναι ένα δείγμα ότι έχει κάποια προδιάθεση για διαβήτη, ας πούμε. Δηλαδή, τα insights που βλέπουμε, ναι μεν είναι για να βοηθήσουμε τον χρήστη να πετύχει το στόχο του, αλλά βλέπουμε και πολύ παραπάνω πράγματα για την ευρύτερη του υγεία, τα οποία θα αναφέρω.
Επομένως αυτά βλέπουμε για το κομμάτι της διατροφής. Τώρα για το κομμάτι της άσκησης βλέπουμε το VO2 max, έτσι, το οποίο είναι ένα metric γνωστό. Τι είναι ακριβώς, εξήγησέ μας λίγο, είναι η ποσότητα του διοξιδίου? Του οξυγόνου. Είναι το μέγιστο οξυγόνο που καταναλώνει το σώμα μας στο πικ της άσκησης. Okay. Αυτό όμως είναι πάρα πολύ βασικό, γιατί συνδέεται πάρα πολύ με το longevity ενός ανθρώπου. Δηλαδή έχουμε δει ότι το VO2 max είναι ο καλύτερος predictor του longevity ενός ανθρώπου, και γι' αυτό και μεγάλοι οργανισμοί όπως το American Heart Association λένε ότι τη μέτρηση αυτή πρέπει να την κάνουν ουσιαστικά όλοι οι ενήλικες τουλάχιστον μία φορά το χρόνο για λόγους prognostics. Okay. Επειδή μπορούμε μέσα από το οξυγόνο μπορούμε να καταλάβουμε την υγεία της καρδιάς, την υγεία του πνεύμονα και την υγεία του μεταβολισμού ενός ανθρώπου. Okay. Με μια διαφορετική ανάλυση των ίδιων biomarkers μπορούμε να δούμε ουσιαστικά που το σώμα ενός user καίει πιο πολύ λίπος κατά τη διάρκεια της άσκησης, επομένως να μπορεί να αθληθεί πιο έξυπνα και να κάνει maximize το fat burn του όταν αθληθεί, και άλλα πράγματα όπως οι προπονητικές ζώνες. Αυτά είναι πιο πολύ εφαρμόσιμα για άτομα που κάνουν endurance sports, μαραθωνίους, τρίαθλα κτλ. Ουσιαστικά είναι 3 βασικοί πυλώνες που βλέπουμε. Δεδομένα για το μεταβολισμό που τα χρησιμοποιούμε για τη διατροφή, δεδομένα για την υγεία, ουσιαστικά της καρδιάς, του πνεύμονα και του μεταβολισμού, και ο τρίτος πυλώνας είναι δεδομένα που βλέπουμε για την εξατομίκευση της άσκησης για να έχει το μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Οπότε ξεκινάς με τα γυμναστήρια, είναι έξυπνη η κίνηση νομίζω, γιατί μάλλον είναι και πιο ανοιχτή σε νέες προτάσεις και σε νέα προϊόντα. Πώς πήγε αυτό, πώς πήγε με τα γυμναστήρια, πες μας λίγο κάποια βασικά νούμερα που πετύχατε, και πού βρίσκεσαι σήμερα? Από το χώρο του fitness, γενικά από τα γυμναστήρια, από τους nutritionists κτλ. Είδαμε μεγάλο uptake ήδη από την αρχή. Ναι. Μάλιστα είναι χαρακτηριστικό ότι ακόμα και σήμερα οι περισσότεροι users που αγοράζουν το device και τα services μας βλέπουν μια διαφήμιση στο Facebook, κλείνουν ένα demo με το sales team μας, μισή ώρα τους εξηγεί τι κάνει το device και αγοράζουν τη συσκευή μας, η οποία κοστίζει και $7.500 χωρίς να την έχουν δει. Απλά κάνοντας resonate με το value και το upside ουσιαστικά που μπορεί να έχει το business τους από το να χρησιμοποιεί τη συσκευή μας. Πόσα fitness centers χρησιμοποιούν αυτή τη στιγμή στην Αμερική? Αυτή τη στιγμή το user base μας είναι πάνω από 2.000 businesses που μας χρησιμοποιούν. Πολλά από αυτά είναι και μεγάλα chains. Εντυπωσιακό. Και ήδη από την αρχή έχουμε την τύχη να μας έχουν εμπιστευτεί μεγάλοι οργανισμοί. Για παράδειγμα στην Αμερική συνεργαζόμαστε με ομάδες του NBA, συνεργαζόμαστε με professional teams στον χώρο του ice hockey, με μεγάλα πανεπιστήμια, το MIT, το UCLA. Αυτή τη στιγμή πρέπει γύρω στα 60 πανεπιστήμια να χρησιμοποιούν το device μας, το οποίο είναι σημαντικό γιατί ναι μεν είναι ένα μικρό κομμάτι του user base μας, αλλά βοηθάει πάρα πολύ στους υπόλοιπους που ακολουθούν την έρευνα και τα trends που κάνουν set αυτά τα accounts. Απόλυτα. Και μου είναι πολύ ξεκάθαρο για ποιο λόγο έχει πολύ νόημα να είστε σε αυτούς τους ανθρώπους και σε αυτά τα opinion leader institutions ή personalities. Ακριβώς. Πώς ήταν, είναι δύσκολο να τους δηλαδή συνεργάσετε με ομάδες του NBA, πόσο εύκολο είναι, και με πολύ μεγάλους αθλητές ξέρω. Ναι, και με πολύ μεγάλους αθλητές. Προλήφικα αθλητές παγκοσμίου κλάσεως. Ναι. Πώς είναι όλο αυτό, καταρχάς έχεις δει να αποδίδει σε επίπεδο branding και awareness, είναι δύσκολο, ήταν εύκολο, πώς τους βρήκατε? Ναι, θα έλεγα ότι τις περισσότερες φορές αυτά τα accounts σε βρίσκουν, δεν τα βρίσκεις. Δηλαδή είναι πιο πολύ organic. Γιατί ακόμα και να τα βρεις όταν δεν είσαι έτοιμος είναι πολύ δύσκολο ουσιαστικά να τα κάνεις convert. Αλλά όταν μάθανε για εμάς και μάθανε τι κάνουμε, τις πιο πολλές φορές εκείνοι κάνανε reach out σε εμάς
Για παράδειγμα, ανέφερε στην ομάδα του NBA, εκείνοι κάνανε reach out σε εμάς όταν καταλάβανε τι κάνουμε. Άλλα accounts βέβαια, εντάξει, στη συνέχεια, όταν είχαμε κάποια μεγάλα accounts, μετά κάναμε και εμείς reach out σε κάποια άλλα. Αλλά είναι βασικό ότι πρέπει να είναι κάπως organic με όλα αυτά. Αυτό έχουμε δει. Και αναμφισβήτητα μας έχει βοηθήσει στο awareness, ειδικά στο χώρο του wellness και του fitness. Οι key opinion leaders είναι αυτοί που φτιάχνουν τα trends, είναι αυτοί που δείχνουν τα πράγματα που έχουν value, και πολλές φορές αυτός είναι και ο λόγος που έχουμε κερδίσει αυτά τα accounts, επειδή βλέπουν το value, βλέπουν τα actual benefits του προϊόντος. Όπου η ομάδα του NBA έχει αγοράσει συσκευές και τις χρησιμοποιεί στους παίκτες της για να τους κάνει optimize το performance, σωστά, ή να τους φτιάξει δίαιτες. Και τα δύο. Και το κάνει και ένας παίκτης του NBA, αυτό τη μέτρηση μπορεί να την κάνει μια φορά κάθε 3 μήνες, 4 μήνες. Προσπαθώ να καταλάβω λίγο τη χρήση, πώς γίνεται η χρήση του προϊόντος. Ναι, οι αθλητές κάνουν γύρω στις 2 μετρήσεις το χρόνο. Εντάξει, επειδή είναι ήδη σε ένα level. Ναι. Και με βάση αυτά τα data καθοδηγούν οι ειδικοί, γιατί οι ομάδες αυτές έχουν και πάρα πολλούς ειδικούς. Χρησιμοποιούν αυτά τα δεδομένα για να εξατομικεύσουν τα προγράμματα. Σούπερ. Για τους υπόλοιπους, έχετε φτιάξει κάποια services, έτσι? Μου είπες ότι έχετε πάει λίγο και στο κομμάτι των services πλέον. Ναι. Αυτοί που κάνουν μετρήσεις είτε στα γυμναστήρια, είτε στα fitness centers, είτε αυτοί που σας επιλέγουν πλέον ατομικά στο σπίτι τους. Τι services τους δίνετε? Το customer journey ξεκινάει από μία μέτρηση, έτσι, και τα δεδομένα της μέτρησης τα επεξεργαζόμαστε και ουσιαστικά βγάζουμε ένα service είναι η διατροφή. Ωραία. Ένα service είναι να τους κάνουμε ένα screen του wellness και του health. Για παράδειγμα, έχει τύχει ένας user να κάνει τη μέτρηση επειδή ήταν ποδηλάτης και ήθελε να πετύχει κάποιους στόχους στο ποδήλατό του, και είδαμε ότι έχει ένα πρόβλημα στους πνεύμονές του. Τον στείλαμε στο γιατρό του, γιατί εμείς ακόμα δεν μπορούμε να κάνουμε medical diagnostics, αλλά είδαμε κάτι, σηκώσαμε μια κόκκινη σημαία και του είπαμε πήγαινε να δεις το γιατρό σου, και κυριολεκτικά αυτός ο άνθρωπος, επειδή έκανε μια εγχείρηση νωρίς, άλλαξε αυτό το γεγονός την τροχιά της υγείας του. Okay. Άρα είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει να εντοπίσει και κάτι πολύ, πολύ γρηγορότερα. Ακριβώς. Είναι σαν ένα πολύ light check-up που μπορεί να κάνει ένας χρήστης, και μελλοντικά πιστεύουμε ότι εκεί πέρα υπάρχει ένα τεράστιο value, έτσι, να μπορούμε να κάνουμε να μπορεί κάποιος να κάνει ένα check-up είτε στο γυμναστήριό του είτε και στο σπίτι του, και ασφαλώς πέρα από το check-up, με αυτά τα δεδομένα παίρνει ένα personalized strategy για το fitness στόχο του. Θες να μας πεις λιγάκι πού βρίσκεστε αυτή τη στιγμή, κάποια βασικά metrics που εσείς χρησιμοποιείτε για να δώσετε λίγο την εικόνα του, τι έχετε καταφέρει μέχρι σήμερα, τι scale έχετε φέρει, ναι. Πού είστε σήμερα? Εντάξει, σαν εταιρεία έχουμε ένα solid growth από χρόνο σε χρόνο, παρόλο τον COVID, δηλαδή το 2020, εντάξει, στην αρχή ήταν δύσκολο, μπορούμε να το συζητήσουμε αυτό που μας επηρέασε. Γυμναστήρια σαν βασικό σας πελάτης, φαντάζομαι ότι δεν ήταν εύκολη χρονιά η COVID χρονιά. Ήταν 2-3 μήνες που ήταν πολύ δύσκολοι, αλλά μετά επανήλθε. Okay. Και επομένως υπάρχει ένα σταδιακό growth της εταιρείας κάθε χρόνο. Σαν εταιρεία έχουμε κλείσει 2 γύρους χρηματοδότησης. Αυτή τη στιγμή κάνουμε τον 3ο γύρο χρηματοδότησής μας. Σούπερ. Είμαστε ουσιαστικά τώρα τον κλείνουμε αυτό το γύρο. Πόσα έχετε σηκώσει συνολικά στους προηγούμενους 2? Στους προηγούμενους 2 γύρους έχουμε σηκώσει 5 εκατομμύρια. Ωραία. Και τώρα κάνουμε ένα γύρο 8 εκατομμύρια. Σούπερ. Και γενικά μεγαλώνουμε στο B2B, αυτός είναι ένας στόχος, και παράλληλα, όπως αναφέραμε και πριν
5 μήνες έχουμε φτιάξει ένα service το οποίο απευθύνεται απευθείας στον consumer, όπου κάποιος αντί να πάει σε ένα γυμναστήριο να κάνει τη μέτρηση, μπορούμε να του στείλουμε μια συσκευή σπίτι του και να κάνει τη μέτρηση κυριολεκτικά στο σαλόνι του. Έτσι. Και αυτό έχουμε δει ότι έχει πολύ καλή απήχηση και συνεργαζόμαστε με κάποιους μεγάλους partners στην Αμερική, για παράδειγμα το Spartan, το κανάλι του Spartan Racing, που αυτή τη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος fitness organizer στον κόσμο. Έχουν ένα κοινό στην Αμερική γύρω στα 10 εκατομμύρια consumers. Είναι ένα πολύ μεγάλο κανάλι, όπου μέσα από τέτοια στρατηγικά partnerships μεγαλώνουμε και στο κομμάτι του consumer. Θες να μας εξήγησε μας λίγο σε αυτό το καινούριο service, λοιπόν, το παραγγέλνω και έρχεται σπίτι μου και μου κάνει κάνω τη μέτρηση μόνος μου. Ναι. Μίλα μας λίγο, δώσ' μας λίγο την εμπειρία from end to end, δηλαδή πώς το παραγγέλνεις, πόση ώρα κάνει. Ναι. Ας πούμε λίγο στα παπούτσια ενός χρήστη σου. Ουσιαστικά παραγγέλνει κάποιος από το site μας τη μέτρηση και τα services, είναι πακέτο όλα αυτά. Μόνο Αμερική προς το παρόν. Ναι, σωστά. Αυτή τη στιγμή λόγω των... Hold your horses. Εμείς θα το παραγγείλουμε πρώτη, να ξέρεις. Η Endeavor θα το κάνει full. Εννοείται. Ωραία. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην Αμερική βασικά, οπότε ένας Αμερικάνος θα μπει στο site, θα παραγγείλει το equipment να έρθει σπίτι του μαζί με τα υπόλοιπα services. Ωραία. Παραλαμβάνει το device σε ένα μικρό case, κλείνει ένα ραντεβού με έναν πνοή expert μέσω Zoom και ουσιαστικά τον παίρνουμε από το χέρι και του εξηγούμε όλη τη διαδικασία για να κάνει τη μέτρηση. Η μέτρηση διαρκεί 25 λεπτά με 30. Δεν χρειάζεται τίποτα στο σπίτι του. Αν έχει κάποιο equipment σπίτι του, κάποιο ποδήλατο, κάποιο διάδρομο, έχει καλώς. Αν όχι, με κάποιο body weight πρόγραμμα που έχουμε βγάλει, μπορεί να κάνει τη μέτρηση. Τον καθοδηγούμε πλήρως. Μέσα σε αυτά τα 25 λεπτά μαζεύουμε τα δεδομένα που χρειαζόμαστε και μετά στέλνει τη συσκευή πίσω. Τη συσκευή την παραλαμβάνουμε σε ένα hub, απολυμμένεται προφανώς. Φυσικά. Και μετά την παραλαμβάνει ο επόμενος χρήστης. Τώρα, αφού μαζέψουμε τα δεδομένα για τον χρήστη, κάνουμε ένα call μαζί του, όπου του εξηγούμε τα αποτελέσματά του, του εξηγούμε πράγματα για τη διατροφή του, για την άσκησή του, για την υγεία του, άμα έχουμε δει κάτι. Και στη συνέχεια κατεβάζει το app το οποίο έχουμε, το οποίο app ουσιαστικά καλυμπράρει ένα wearable που έχει ένας χρήστης, έτσι, το οποίο αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, μπλέκοντας τα δεδομένα μας με τα δεδομένα που μαζεύει και μετράει ένα wearable, μετράμε με μεγάλη ακρίβεια τις θερμίδες που καίει κάποιος μέσα στην ημέρα του. Και παράλληλα κάνουμε monitor τη διατροφή του, την άσκησή του, τον ύπνο του και το stress του. Όλα αυτά στο app μας, το οποίο ουσιαστικά γίνεται έξυπνο από τα δεδομένα που μαζεύουμε από τη μέτρηση. Επομένως, ο χρήστης έχει ένα app το οποίο κάνει monitor τα πάντα ουσιαστικά για το day to day του και έχει και μία δίαιτα που τον καθοδηγεί για τις επιλογές του. Και το οποίο κάνει connect με τα wearables που έχει ο ίδιος. Δηλαδή είναι ένα watch, ένα οτιδήποτε. Πολύ σωστά. Δηλαδή με το Apple Watch σου, Παναγιώτη, θα μπορείς να περάσεις τα δεδομένα από το Apple Watch στο app μας και να το καλυμπράρεις. Δηλαδή να σου μετράει με ακρίβεια τις θερμίδες. Όταν κάνεις ένα workout σου λέει κάποιες θερμίδες. Ναι, όταν κάνω. Είναι γνωστό ότι αυτές οι θερμίδες είναι αρκετά off. Έτσι. Εμείς αυτό το φτιάχνουμε. Δηλαδή αυξάνεται η ακρίβεια που μετράμε τις θερμίδες σημαντικά. Και παράλληλα βλέπεις και άλλα πράγματα. Για παράδειγμα, στο workout σου θα δεις πόσο λίπος έκαψες. Θα δεις την ένταση που πρέπει να αθληθείς για να πετύχεις τους στόχους σου, για να βελτιώσεις την καρδιοαναπνευστική σου υγεία, τι πρέπει να κάνεις, σε ποιες εντάσεις πρέπει να δουλέψεις. Δηλαδή έχεις ένα live feedback το οποίο σε καθοδηγεί μέσα στην ημέρα σου, το οποίο γίνεται έξυπνο από τα δεδομένα που μαζεύουμε από την μέτρηση. Δηλαδή είναι ουσιαστικά ένα AI σύστημα το οποίο δίνει
συμβουλές, προσωποποιημένες συμβουλές στους πελάτες μας. Σούπερ. Και αυτό το κάνεις once, το κάνεις κάθε μια συγκεκριμένη περίοδο. Ναι. Το κάνεις κάθε 3 με 4 μήνες, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος αθλείται ή δεν αθλείται, αλλάζουν πράγματα στο σώμα του και έχει πολύ νόημα να μετρηθεί ανά 3 με 4 μήνες για να είναι accurate όλο αυτό, έτσι. Γιατί εμείς βλέπουμε ένα screenshot του σώματος. Αυτό θα αλλάξει μετά από 3-4 μήνες. Επομένως πρέπει να υπάρχει αυτή η επανάληψη. Πόσοι άνθρωποι σας χρησιμοποιούν προς το παρόν στην Αμερική? Αυτή τη στιγμή κάνουμε serve δεκάδες χιλιάδες consumers. Super. Και μέσω των γυμναστηρίων. Και μέσω των γυμναστηρίων ακριβώς, και μέσω του home offering που έχουμε, και συνεχώς μεγαλώνει. Super. Και τώρα είναι και ωραία πάσα. Κοιτώντας μπροστά, ποια είναι τα επόμενα milestones και τι σε κάνει excite για το future της Pnoe? Θεωρώ ότι από το value που υπάρχει έχουμε κάνει scratch the surface ακόμα. Υπάρχει πάρα πολύ value ακόμα. Στο κομμάτι της υγείας και του wellness περισσότερο. Σωστά. Αυτή τη στιγμή παίρνουμε το FDA της συσκευής και αυτό θα ξεκλειδώσει κάτι πολύ στρατηγικό, το οποίο είναι τα reimbursements από τις ασφαλιστικές εταιρείες. Δηλαδή όταν κάνεις τη μέτρηση δεν θα το πληρώνει ο καταναλωτής από την τσέπη του, αλλά η ίδια η ασφαλιστική καλύπτει τη μέτρηση. Σαν τεστ. Σαν τεστ, πολύ σωστά, για την υγεία του, και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί ένας άνθρωπος υγιής, που ουσιαστικά μειώνονται τα ασφάλιστρά του με το να είναι, με το να αποδείξει με το να το αποδείξει αυτό στην ασφαλιστική του. Άρα το ένα κομμάτι είναι λοιπόν συνεργασία με ασφαλιστικές και το να βάλετε την εξέταση της συσκευής σας να καλύπτεται από την ασφάλεια. Ναι. Σωστά. Τι άλλο? Μετά αυτό μπορεί να γίνει και στο κομμάτι το λεγόμενο corporate wellness που υπάρχει στην Αμερική, όπου οι μεγάλες εταιρείες είναι οι ίδιες ασφαλιστές. Ναι. Έτσι, επομένως στο κομμάτι του insurance είναι και οι ασφαλιστικές και οι μεγάλες εταιρείες. Για παράδειγμα η Google είναι και η ίδια η ασφαλιστική των εργαζομένων της. Έχουν φτιάξει τη δική τους μικρή ασφαλιστική, λες, για τους δικούς τους εργαζομένους. Ακριβώς. Και γενικότερα στο κομμάτι του check-up και του preventive health θεωρούμε, λόγω της ευκολίας της μέτρησης, ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο opportunity εκεί πέρα. Super. Είστε μόνο Αμερική. Αυτή τη στιγμή το service σας είναι μόνο στην Αμερική. Το βλέπεις καταρχάς να μεγαλώνει η Αμερική και να πηγαίνετε και σε άλλα states ενδεχομένως? Είστε across states? Είστε σε όλα... Ναι. Είμαστε αυτή τη στιγμή στην Αμερική, είμαστε nationwide σε όλα τα states, και στο πλάνο μας ασφαλώς μετά από μερικά χρόνια θα έρθουμε και στην Ευρώπη, και για το κομμάτι του consumer offering. Για το κομμάτι του B2B, εκεί πέρα που πουλάμε το device μας και τα services, είμαστε ήδη, κάνουμε serve πάρα πολλές χώρες, εκτός Αμερικής. Ήδη. Και στην Ελλάδα? Και στην Ελλάδα, ναι. Και στην Ελλάδα έχουμε χρήστες. Πού μπορεί να σας βρει κανείς στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα είναι μερικά γυμναστήρια που μας χρησιμοποιούν, μεγάλες ομάδες, ποδοσφαιρικές ομάδες κτλ. Και κάποια μεγάλα ξενοδοχεία έχουν βάλει ουσιαστικά τις υπηρεσίες μας για τους πελάτες τους, για τους residents, για να έχουν το έχουν βάλει μέσα στο experience που παίρνει ο πελάτης τους. Είναι λογικό, και σου λέω ότι το αυθόρμητο που μου βγαίνει είναι να φαντάζομαι ότι και οι εργοδότες, οι εταιρείες θα θέλουν να το δώσουν στους εργαζόμενους τους. Είναι asset το να έχει κανείς access σε αυτή την εξέταση, την οποία διαφορετικά πρέπει να πας σε ένα νοσοκομείο και να την κάνεις με ένα πολύ παραδοσιακό και δύσκολο τρόπο. Σωστά, ναι. Και μάλιστα και με αποτελέσματα που μου λες ότι δεν είναι εύκολο να τα αναλύσει κανείς. Μετά θέλεις με γιατρό να κάτσεις να τα συζητήσεις. Ναι. Είναι αυτό το access ακριβώς που λες, το οποίο τώρα κακά τα ψέματα, δηλαδή αν πρέπει κάποιος να μπει στη διαδικασία, να πάει στο νοσοκομείο κτλ., είναι πολύ πιθανό να μην το κάνει. Επομένως η ευκολία, η ευχρηστία είναι κομβική, και επίσης
είναι και είναι σαν ένα νόμισμα, ας πούμε, που έχει δύο όψεις. Η μία όψη είναι ότι το κάνεις για να βλέπεις πράγματα για τη διατροφή σου, την άσκησή σου και τους στόχους σου, αλλά από την άλλη κάνεις και ένα check-up. Δηλαδή το benefit είναι διπλό. Φυσικά. Επομένως ο κόσμος δεν κάνει ένα check-up για να κάνει ένα check-up, και αυτό είναι και το μεγάλο όφελος που θεωρούμε ότι έχει η μέτρηση, πέρα από την ευκολία, ότι κάποιος παίρνει άμεσο value από τη μέτρηση και παράλληλα κάνει και ένα πολύ ακριβές check-up για την καρδιά του, τους πνεύμονές του και το μεταβολισμό του, έτσι, που είναι ένα μεγάλο κομμάτι του ανθρώπινου σώματος. Απόλυτα. Έχεις καθόλου... θα ήθελα να ακούσω λίγο την άποψή σου για το prevention. Πόσο πιστεύεις, ποιο είναι το upside σε έναν ιδανικό κόσμο όπου όλοι μετράμε το VO2 max μας και όλοι κάνουμε την ανάλυση αναπνοής της πνοή. Τι impact έχει αυτό στις ασθένειες, σε ποιες ασθένειες και τι drop? Θεωρώ ότι έχει τεράστιο impact. Για παράδειγμα στο CAD, που είναι η πιο συνηθισμένη ασθένεια της καρδιάς, είναι ουσιαστικά η στένωση της αρτηρίας, που οδηγεί σε stroke κτλ. Εμείς αυτό μπορούμε να το πιάσουμε σε ένα πολύ early stage. Επομένως, όταν ένας άνθρωπος το πιάσει σε ένα early stage, είναι πολύ εύκολο να το αντιμετωπίσει, απλά παίρνοντας κάποια φάρμακα. Αν δεν το πιάσει εκεί και η στένωση στην αρτηρία μεγαλώνει και μεγαλώνει, τελικά πρέπει να υποβληθεί σε ένα χειρουργείο, το οποίο είναι και πάρα πολύ επικίνδυνο. Επομένως, θεωρώ, για παράδειγμα, στο κομμάτι των cardiovascular diseases, το οποίο είναι και η νούμερο ένα αιτία θανάτου παγκοσμίως, νούμερο ένα killer. Στο preventive, μόνο στα cardiovascular, ας πούμε, ότι εστιάζουμε, θεωρώ ότι υπάρχει ένα τεράστιο impact, και για να καταλάβουμε, ας πούμε, το όφελος της μέτρησης, η πιο ακριβής μέτρηση που έχουμε αυτή τη στιγμή για να δούμε πράγματα, για να δούμε τη στένωση μιας αρτηρίας, είναι το λεγόμενο nuclear imaging. Δηλαδή εκεί πέρα είναι επεμβατική μέθοδος και πρέπει κάποιος να πάει σε ένα νοσοκομείο, έχει ακτινοβολία μέσα, η οποία μάλιστα ακτινοβολία συνδέεται και με άλλες επιπλοκές και παθήσεις κτλ. Αυτό είναι το πιο ακριβές πράγμα που έχουμε σαν ανθρωπότητα. Αυτό είναι το 100%. Το λεγόμενο gold standard, έτσι λέγεται, το πιο accurate. Εμείς με βάση το gold standard έχουμε το 92% της ακρίβειας. Δηλαδή, κυριολεκτικά ένας άνθρωπος στο σαλόνι του μπορεί να πάρει το 92% του value που θα έπαιρνε άμα έκανε αυτή την επεμβατική μέθοδο μέσα σε ένα νοσοκομείο. Αμέσως δημιουργείται, μεγαλώνει πάρα πολύ το εύρος του access, έτσι, δηλαδή ένας άνθρωπος κάτι τέτοιο μπορεί να το κάνει εύκολα, μπορεί να το κάνει φτηνά, μπορεί να το καλύψει η ασφάλειά του. Για παράδειγμα, το nuclear imaging στην Αμερική κοστίζει $5,000. Δεν έχει καμία σχέση ούτε το κόστος ούτε η διαδικασία. Επομένως, πιστεύω ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο opportunity και ένα πολύ μεγάλο impact, έτσι, στο preventive health, γιατί κακά τα ψέματα το preventive health είναι κάτι που γίνεται έξω από το νοσοκομείο, και αυτό είναι και το μεγάλο στίχημα, να μπορείς να προσφέρεις medical grade πράγματα και πράγματα με πραγματικό value που ο γιατρός μπορεί να τα χρησιμοποιήσει και συχνά να εκπαιδευτεί εύκολα και να μπορεί να τα χρησιμοποιήσει εκτός νοσοκομείου. Βλέπεις όλο αυτό το χώρο να αλλάζει μετά τον COVID? Δηλαδή είμαστε πιο health cautious, είμαστε πιο preventive σαν ανθρωπότητα? 100%. Δηλαδή το βλέπουμε στους users μας, με τους οποίους δηλαδή έχουμε και μιλάμε συχνά και τα λοιπά. Είναι πολύ βασικό για να καταλαβαίνουμε την αγορά και πώς αλλάζει. Βοηθάει λίγο βέβαια. Φαντάζομαι ότι επειδή είναι ανάλυση αναπνοής και βγαίνουμε από μια πανδημία του αναπνευστικού συστήματος. Είναι κάπως, δεν ξέρω, νιώθω ότι είναι πλέον πιο κοντά μας το I need to monitor my oxygen. Ναι, 100%. Και
υπάρχει και μια πολύ ξεκάθαρη εφαρμογή της συσκευής μας για τον COVID και για άτομα που έχουν περάσει COVID. Αν έχει μειωθεί το lung capacity, το ουσιαστικά όγκος του πνεύμονα ενός ανθρώπου από τον COVID, μπορεί αυτό να το μετρήσει κάνοντας μία μέτρηση και μετά κάνοντας κατάλληλες ασκήσεις, σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να το βελτιώσει και να επανέλθει στα επίπεδα που ήταν πριν νοσήσει. Γιατί δυστυχώς δεν είναι μόνο COVID, είναι και μετά και οι επιπλοκές που έχει. Μία από αυτές αφήνει κάποιες επιπλοκές στους πνεύμονες. Αυτό μπορούμε να το δούμε σε πολλές περιπτώσεις και να δώσουμε και μια στρατηγική πώς μπορεί κάποιος να το ξεπεράσει και μετά κάνοντας και άλλες μετρήσεις να δει την πρόοδό του. Επομένως υπάρχει μια πολύ ξεκάθαρη εφαρμογή για το κομμάτι του COVID, την οποία μάλιστα έχουμε στα πλάνα μας τώρα που μεγαλώνει το direct to consumer κομμάτι της εταιρείας μας, να είναι και ένα βασικό service που προσφέρουμε στους πελάτες μας, γιατί έχουμε δει αρκετό ενδιαφέρον εκεί από άτομα που έχουν περάσει COVID. Πάντως, επιστρέφοντας στην ερώτησή σου, Παναγιώτη, έχουμε δει ότι ο κόσμος είναι πολύ πιο συνειδητοποιημένος για την σημασία του fitness και του wellness του για την υγεία του και για τη μακροζωία του και για την ποιότητα ζωής του. Δηλαδή πλέον ο άλλος δεν θέλει να κάνει γυμναστική για να βγει στην παραλία το καλοκαίρι, θέλει να κάνει γυμναστική για να είναι υγιής, για να ζήσει πιο πολλά ποιοτικά χρόνια με την οικογένειά του, για να ουσιαστικά είναι ένα δώρο που κάνει στον εαυτό του. Και είναι χαρακτηριστικό ότι βλέπεις πλέον άτομα που έχουν, ας πούμε, τους στόχους τους, τους επαγγελματικούς τους στόχους, έχουν την οικογένειά τους που είναι πολύ μεγάλα priorities, και ένα τρίτο priority που έχουν στη ζωή τους είναι το ίδιο το wellness τους. Έτσι. Δηλαδή είναι κάτι που παρατηρούμε ότι ανεβαίνει πάρα πολύ στο priority list του κόσμου, το οποίο είναι και πολύ λογικό, έτσι. Και τελικά, δηλαδή, αν πάει κάποιος σε ένα γιατρό, τις περισσότερες φορές αυτό που θα του πει είναι πρέπει να δυνατήσεις και πρέπει να αθλείσαι και πρέπει να γυμναστείς. Δηλαδή πράγματα που λέει η ιατρική χρόνια, τώρα ο κόσμος λόγω βιωμάτων της πανδημίας αρχίζει και τα βάζει στην καθημερινότητά του. Ναι, κάπως και πρακτικά, αλλά και νομίζω και συναισθηματικά ένιωθες πιο secure αν είσαι σε καλύτερη κατάσταση. Ναι. Κάπως, γιατί οι ευπαθείς ομάδες, οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν λιγότερο σε καλύτερη κατάσταση ήταν νομίζω πιο επιρρεπείς στον COVID. Έχεις την ανάγκη, τέλος πάντων, βγαίνοντας από αυτή την πανδημία, νομίζω θα είναι πολύ μεγαλύτερη ανάγκη να είμαστε σε καλή κατάσταση. Σωστά. Και θα νιώθουμε πιο safe, έτσι. Πέρα από το ότι θα νιώθουμε καλύτερα ή οτιδήποτε, είναι πλέον πιο clear, θα έπρεπε να είναι καιρό, και είναι νομίζω no-brainer, είναι λίγο φαϊνότερο, αλλά δεν ήταν, ότι σε καλύτερη κατάσταση είσαι πιο safe, είσαι πιο προετοιμασμένος για οτιδήποτε μπορεί να σου έρθει, μια πανδημία, μια ίωση, οτιδήποτε. Ναι. Και γι' αυτό και το άλλο κομμάτι που θα ήθελα να μας πεις λίγο τη γνώμη σου είναι το κομμάτι του fitness, το κομμάτι του wellness, πώς αλλάζει. Σίγουρα κάποια στιγμή που τα γυμναστήρια κλείσανε για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, ο κόσμος άρχισε να γυμνάζεται στα σπίτια του, έχει ξεκινήσει ένα τέτοιο trend. Τι αλλαγές βλέπεις και πώς είναι αυτές οι ευκαιρίες για εσάς? Ναι. Σίγουρα ήταν, βλέποντας το market του fitness, στην Αμερική λόγω του COVID έχουν κλείσει το 18% των γυμναστηρίων. Μόνιμα, χρεοκόπησαν. Χρεοκόπησαν, βέβαια, τώρα ξανανοίγουν. Αλλά αυτό ήταν, ας πούμε, στο peak της πανδημίας, το 18% είχε κλείσει. Όχι λόγω lockdown, κλείσανε λουκέτο, χρεοκοπήσαν. Γιατί μόλις γύρισα από Νέα Υόρκη, είναι φοβιστικό το νούμερο των retail μαγαζιών οι οποίοι δεν έχουν ξανανοίξει μετά την πανδημία. Ναι. Και αυτό πρέπει να έχει συμβεί και στα γυμναστήρια. Πάντως είναι σε ένα επίπεδο που νιώθεις ότι μπορεί να είμαστε μπροστά και σε κάποιο καινούριο crisis, τόσο available space στο Manhattan μετά την πανδημία, χωρίς να υπάρχει κάποιο lockdown αυτή τη στιγμή. Οπότε είναι μαγαζιά τα οποία δεν κατάφεραν να επανέλθουν. Και είναι ένα ράφ estimation λίγο από κάποιες βόλτες. Είναι αρκετά μεγάλο το ποσοστό αυτών των retail. Άρα και
γυμναστήριο. Ναι, σίγουρα έχει χτυπηθεί το fitness. Βέβαια τώρα βλέπουμε ένα ανωδικό trend, αργό μεν αλλά σταθερό, και υπήρξαν πολλές αλλαγές στις συνήθειες του κόσμου. Έκανε home fitness με εταιρείες όπως το Peloton και τα οποία είχαν και μια φοβερή αύξηση κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Βέβαια βλέπουμε ότι τελευταία μειώνεται η χρήση του home fitness equipment και ο κόσμος θέλει να επιστρέψει σε μια κάπως υβριδική πραγματικότητα, να πηγαίνει και να κάνει κάποιες προπονήσεις στα γυμναστήρια, κάποιες σπίτι του, δηλαδή θέλει να κρατήσει κάπως τα καλά και από τους δύο κόσμους. Ναι. Και βλέπουμε μια επιστροφή στα trends, αλλά συνολικά έχει μεγαλώσει το market. Παρόλο που έχουν κλείσει κάποια γυμναστήρια κτλ., συνολικά έχει μεγαλώσει το market. Φυσικά. Και αυτό ήταν και ένας βασικός λόγος που πλέον εμείς έχουμε και ένα home testing offering, γιατί ένας άνθρωπος που πλέον έχει αποφασίσει να αθλείται σπίτι του, του δίνουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει τα services που παρέχουμε, έτσι. Ποια είναι η εμπειρία σας από το ελληνικό οικοσύστημα? Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια φάση ιδιαίτερα έντονης άνοδου του οικοσυστήματος, πολλά success stories, πολλά καλά νέα. Θα ήθελα να μου πεις λιγάκι πώς σου φαίνεται το οικοσύστημα, πώς είστε εσείς μέσα σε αυτό. Ναι. Με μεγάλη χαρά βλέπω ότι βελτιώνεται πάρα πολύ. Δεν έχει καμία σχέση με το οικοσύστημα, ας πούμε, όπως ήταν 4-5 χρόνια πριν, καμία σχέση. Πλέον οι εταιρείες είναι πολύ πιο εξωστρεφείς, απευθύνονται σε ξένες αγορές, πολλές φορές υποστηρίζονται και από εξένους επενδυτές, και υπάρχει μια μεγάλη εξωστρέφεια. Νομίζω ότι η εξωστρέφεια είναι από τα βασικά χαρακτηριστικά που έχουν μπει στο οικοσύστημα, η οποία είναι και απαραίτητη. Έτσι. Νομίζω ότι μια εταιρεία στην Ελλάδα πρέπει να έχει το ένα πόδι στην Ελλάδα, το άλλο πόδι σε μια άλλη μεγαλύτερη αγορά, για να φτιάχνει ένα product για αυτή την αγορά. Έτσι. Γιατί αν φτιάχνεις ένα product για την ελληνική αγορά, τώρα μπορεί να είναι ένα product που να σου φτάνει η ελληνική αγορά και να κάνεις μια τεράστια εταιρεία στην Ελλάδα μόνο. Υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Και στην Endeavor. Ναι, πράγματι υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά υπάρχουν. Αν δεν σου φτάνει η ελληνική αγορά, πρέπει να φτιάχνεις το product σου κοιτώντας την αγορά σου. Επομένως, είναι πάρα πολύ βασικό να έχεις αυτή την επαφή. Και αυτή η εξωστρέφεια βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Επομένως, σίγουρα αυτό είναι ένα από τα βασικά, από τις βασικές αλλαγές, από τα βασικά trends που έχουν αλλάξει. Πέρα από αυτό, γίνονται πολύ αξιόλογες προσπάθειες. Υπάρχουν πάρα πολλοί αξιόλογες εταιρείες, μεγαλώνουν πλέον πολύ. Και συνολικά πάει καλά. Νομίζω ότι πάει καλά και έχουμε ήδη δει πολλά successes και θα δούμε και πολλά άλλα. Πόσα άτομα είστε εσείς εδώ, Ελλάδα? Εμείς σαν εταιρεία τώρα είμαστε 60 άτομα. Ωραία. Όπου πάνω από τα 40 άτομα είναι στην Ελλάδα. Σούπερ. Άρα το μεγαλύτερο κομμάτι. Η παραγωγή μας, το engineering μας, κάποια κομμάτια των sales, κάποια κομμάτια του marketing είναι στην Ελλάδα. Μιλώντας για οικοσυστήματα και networks, ένα κομμάτι που νομίζω ότι είναι σημαντικό στο trajectory σας και στο story σας είναι ότι ήσασταν και μάλιστα από τις λίγες ελληνικές εταιρείες που το έχουν καταφέρει αυτό, να μέλη του Y Combinator στο Σαν Φρανσίσκο. Ναι. Θες να μας πεις λιγάκι πώς βοήθησε? Καταρχάς, αξίζει, δεν αξίζει, ποια ήταν η εμπειρία σας, πώς σας βοήθησε? Εμάς μας βοήθησε 100%. Το στάδιο που είχαμε μπει στο Y Combinator σαν εταιρεία μας βοήθησε πάρα πολύ στην εξωστρέφεια που λέγαμε πριν. Ουσιαστικά μας έβαλε κάπως στον παγκόσμιο χάρτη. Και μας βοήθησε να έχουμε ένα access στο network του Silicon Valley, για advisors, για κάποια πολύ στρατηγικά hirings, για επενδυτές. Τον γύρο που κάναμε μετά το Y Combinator ήταν με επενδυτές based στο Silicon Valley. Επίσης ήταν πάρα πολύ inspirational, δηλαδή μας βοήθησε πάρα πολύ στο να έχουμε, ας πούμε, κάποιες βασικές λογικές και κάποιες βασικές δομές στη στρατηγική μας,
και κάποια πράγματα που πρέπει συνεχώς να λαμβάνουμε υπόψη. Ένα από τα πράγματα που λέγανε που είναι τόσο απλό και τόσο σημαντικό, να κάνεις focus. Να κάνεις focus στο βασικό σου πρόβλημα. Δηλαδή, από τα πιο συχνά προβλήματα και από τα πιο συχνά λάθη, ας πούμε, ενός entrepreneur είναι επειδή ξεκινάς κάτι που είναι κυριολεκτικά χάος. Έχεις 1.000.000 προβλήματα, να εντοπίσεις το σημαντικό πρόβλημα και να ασχοληθείς με αυτό, και αυτό που λένε, ας πούμε, να αφήσεις τις let the small fires burn. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό και πολύ απλό, αλλά βιωματικά το καταλάβαμε πάρα πολύ καλά μέσα από το YC. Γνωρίσαμε άτομα τα οποία μας βοήθησαν πάρα πολύ και ήταν σίγουρα ένα μεγάλο milestone στην πορεία της εταιρείας, αναμφισβήτητα. Και φαντάζομαι ότι έχει ακόμα effect. Δηλαδή τα networks αυτά είναι ακόμα active. Βέβαια, και γενικά τα networks για μια εταιρεία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Καλή ώρα το network της Endeavor, δηλαδή το value που παίρνει μια εταιρεία από ένα network είναι lifelong, και μπαίνοντας σε αυτό το δίκτυο δεν ξέρεις πώς θα σε βοηθήσει. True. Και κάθε φορά ξεκλειδώνεις και άλλα πράγματα όταν εσύ είσαι έτοιμος να τα δεχτείς. Σηκώνετε 8 εκατομμύρια. Είστε στη διαδικασία fundraising. Series B, Series A. Series A. Τι θα τα κάνετε τα χρήματα, ποια είναι τα opportunities που κυνηγάτε? Βασικά θα τα κάνουμε, είναι 3 μεγάλοι άξονες. Μεγαλώνουμε το sales team, κάνουμε πιο πολλά πράγματα στο marketing, γιατί τώρα που υπάρχει ένα clear, το λεγόμενο product market fit, ξέρουμε δηλαδή πού πουλάμε, σε ποιον πουλάμε, γιατί το αγοράζει, να ρίξουμε πιο πολύ λάδι στη φωτιά. Και επίσης να συνεχίσουμε στο κομμάτι του development, να εξελίξουμε κι άλλο το AI, τους αλγορίθμους μας, το app το οποίο φτιάχνουμε τώρα και ανέφερα πριν που κάνει τα wearable calibrations και όλα αυτά, τα οποία βελτιώνουν και ολοκληρώνουν πάρα πολύ την εμπειρία του χρήστη μας. Κλείνουμε τις συνεντεύξεις μας, κάνοντας σε όλους μας καλεσμένους μια ίδια τελευταία ερώτηση. Και παίρνουμε και ενδιαφέρουσες απαντήσεις. Τι είναι αυτό που κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Νομίζω ότι το πιο βασικό πράγμα είναι να το κάνεις όλο αυτό επειδή σου αρέσει. Νομίζω ότι υπάρχουν πολύ πιο εύκολοι και πολύ πιο safe τρόποι κάποιος να βγάλει λεφτά, και ποτέ δεν είναι αυτό το motivation για να ξεκινήσεις μια τέτοια εταιρεία. Είναι τόσο μεγάλα τα ρίσκα που παίρνεις, και εντάξει, μην βλέπουμε ας πούμε τη Google και το Facebook, υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που δεν φτάσανε τελικά σε αυτό το επίπεδο. Επομένως το κάνεις επειδή σου αρέσει. True. Το success και το outcome είναι ένα byproduct το οποίο θα συμβεί άμα κάνεις καλά αυτό που πρέπει να κάνεις. Επομένως νομίζω ότι το baseline είναι to enjoy the ride, και εντάξει, ασφαλώς πράγματα όπως το execution, η ομάδα, η αγορά είναι τεράστια σημασίας, και όλα αυτά χρειάζονται όλα. Είναι από τα πράγματα που χρειάζονται όλα. Δεν πρέπει να έχεις ένα από αυτά, πρέπει να τα έχεις όλα. Αλλά νομίζω είναι ο συνδυασμός όλων αυτών που δημιουργούν τη μαγιά, και μετά είναι κάθε ιστορία είναι unique. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια συνταγή που μπορείς να αντιγράψεις, και αυτή είναι και η ομορφιά του, έτσι. Είναι κάτι το οποίο το ανακαλύπτεις και εξελίσσεται. Πολύ ωραία απάντηση. Απόστολε, σε ευχαριστούμε πολύ. Παναγιώτη, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά. Thank you.